Εισαγωγή κάνουμε, είπαμε, 2 ώρες πριν την έναρξη του χειρουργείου. Οι 2 ώρες είναι υπεραρκετές για να πάρει κάποιος να κάνει τις εξετάσεις τις προεχειρητικές. Είπαμε καρδιογράφημα, λίγο αιματάκι και μια ακτινογραφία θώρακος. Τα βλέπει ο αναισιολόγος, είμαστε OK, προχωράμε. Γενική νάρκωση, ασφαλώς δεν καταλαβαίνεις κάτι. Αυτές τις παρεμβάσεις που έχουμε πει περίπου θέλουν γύρω στις 2 ώρες. Κάπου εκεί. Όσο απαιτείται, βέβαια, δεν βιαζόμαστε ποτέ στο χειρουργείο, έτσι. Τώρα, από τη στιγμή που θα ξυπνήσεις, θα υπάρχει ίσως, δεν το ξέρουμε με 100% βεβαιότητα, ένας πολύ ήπιος σπωματισμός στο εσωτερικό, στο ένα ρουθουνάκι και ένα στο άλλο, ένα γαζάκι, το οποίο θα το αφαιρέσουμε την επόμενη μέρα του άλλου. Ναι. Αν βάλουμε. Πολλές φορές δεν χρειάζεται. Βάζουμε κάποια φιλαράκια σιλικόνης ή και τίποτα. Ένα λοιπόν στο εσωτερικό της μύτης, εάν υπάρχει. Το δεύτερο είναι στο πάνω μέρος της μύτης, βάζουμε ένα μικρό ναρθικάκι, όπως είναι αυτό, ένα πλαστικάκι. Βάζουμε ένα πλαστικάκι, αυτό ζεσταίνεται με νεράκι, μέσα σε νεράκι, το βάζουμε στο πάνω μέρος. Αυτό είναι το ναρθικάκι το περίφημο, το οποίο το κρατάμε για 6 μέρες. Δεν χρειάζεται. Ένα πολύ μικρό πρεξιματάκι μπορεί να υπάρχει εδώ, αλλά το σίγουρο είναι ότι στις 10 μέρες μετά το χειρουργείο δεν φαίνεται τίποτα. Τώρα, λέμε ότι από πλευράς άμεσης μετεχειρητικής κατάστασης έχεις γαζάκια μέσα, ναρθικάκι έξω. Εάν θέλεις να σηκωθείς, σηκώνεις. Αν θες να ξανακοιμηθείς, ξανακοιμάσαι. Θέλεις να σηκωθείς αργά, δηλαδή τα ποδαράκια στο πλάι. Πρέπει κανονικά να σηκωνόμαστε. Ναι, κανονικά έτσι είναι. Το πολύ γρήγορο μπορεί να δημιουργήσει κάποια θέματα. Βάζουμε λοιπόν τα ποδάρια στο πλάι, κάθεσαι 3-4 λεπτάκια. Από τη στιγμή που δεν ζαλίζεσαι, αισθάνεσαι καλά τη δυνάμει, σου σηκώνεσαι. Πρώτη-δεύτερη φορά που σηκώνεται κάποιο είναι και κάποιο δίπλα του, μην τυχόν αισθανθεί κάποια αδιαθεσία. Αυτό έχει να κάνει με τη γενική νάρκωση, δεν έχει να κάνει με το χειρουργείο. Ακόμα και αν ναρκώσουμε κάποιον και το ξυπνήσουμε χωρίς να τον ακουμπήσουμε καθόλου, ισχύει πάλι το ίδιο. Τρως ό,τι θέλεις, αλλά σε μικρή ποσότητα το πρώτο 24ωρο, πίνεις ασφαλώς ό,τι θέλεις. Από την επόμενη μέρα δεν υπάρχει κανένας περιορισμός στο φαγητό. Την επόμενη μέρα είπαμε, εάν έχουν πει γαζάκια, εάν έχουν πει, τα βγάζουμε. Πολύ απλή διαδικασία. Μην πιστεύεις ότι διαβάζεις, είναι ανάλογα με το τι είδους σπωματισμός έχει τοποθετηθεί και από ποιον. Όσον αφορά τη μετεχειρητική φαρμακευτική αγωγή, έχουμε μία αντιβίωση ευρύως φάσματος, οτιδήποτε, όποιο φαρμακάκι έχεις πάρει από οποιαδήποτε κατηγορία φαρμάκων μας καλύπτει. 3 ημέρες, παράδειγμα στο σενάριο Τετάρτη έγινε το χειρουργείο, Τετάρτη ούτως ή άλλως παίρνεις κάποια φαρμακάκια στο νοσοκομείο, Πέμπτη, Παρασκευή και Σάββατο μία αντιβίωση. Αναλγητικά δεν χρειάζονται καθόλου, δεν προβλέπεται, δεν πονάει καθόλου το χειρουργείο της ρινοπλαστικής, όποιο επίπεδο ρινοπλαστική και αν, όποιο επίπεδο ρινοπλαστική και αν γίνει, είναι το ίδιο και το αυτό. Δεν μας απασχολεί καθόλου, έτσι. Δεν δίνουμε ποτέ αναλγητικά, ποτέ, ούτε καν σε revision, δηλαδή δεν πήγε καλά ένα χειρουργείο που έχει κάνει κάποιος και μια και 2 φορές να χειρουργηθεί, από τη στιγμή που ξέρει ο γιατρός από πού θα περάσει, δεν υπάρχουν καθόλου νεύρα στην περιοχή, οπότε δεν προβλέπεται καμία αναλγησία. Ας πούμε, όσο και καλά να κάνει κάποιος μια αμυγδαλεκτομή, πονάει. Γιατί η περιοχή από την οποία πρέπει να περάσεις για να βγάλεις τις αμυγδαλές έχει νευράκια τα οποία θα τα πάρεις. Άρα θα πονάει. Ενώ με τη μύτη δεν είναι έτσι. Όποιος πονάει μετά από χειρουργείο κανονικά στη μύτη, προφανώς κάτι δεν έγινε καλά. Λοιπόν, τώρα, κανονικά 6 ώρες μετά την αφύπνιση, ο ασθενής έχει φύγει, έχει κάψει τα περισσότερα από τα φαρμακάκια γενικής νάρκωσης, το οποίο σημαίνει ότι μπορεί να φύγει. Δεν χρειάζεται να μείνει. Όχι. Ο μόνος λόγος που μπορεί να χρειαστεί κάποιος να φύγει είναι ανάλογα με την ασφαλιστική κάλυψη. Δεν έχει κάποιον άλλο λόγο για να παραμείνει. Ιατρικά, ας πούμε, κάνουμε το χειρουργείο παράδειγμα 10 με 12.
Από τη στιγμή που τελειώσει με το χειρουργείο 12 και έχει ξυπνήσει ο ασθενής, προσθέτουμε άλλες 6 ώρες, 6 ώρα το απόγευμα και μετά φεύγει. Δεν διώχνουμε κανένα εάν ο ασθενής ούτως ή άλλως το κρεβάτι παραμένει στον ασθενή μέχρι και την επόμενη μέρα. Αυτό είναι σίγουρο. Έτσι. Αν ο ασθενής π.χ. δεν θέλει να φύγει, αισθάνεται ανασφάλεια. Νύχτωσε γιατρέ, δεν θέλω να φύγω, ας κάτσω εδώ για να βγάλουμε τα γαζάκια αύριο το πρωί. Συγγνώμη, δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Δεν διώχνουμε κανέναν. Αντιθέτως, λέμε όμως ότι δεν μπορείς, επειδή αισθάνεσαι μια χαρά, τέλειωσε το χειρουργείο 12, 2 η ώρα γιατρέ να φύγω, περίμενε λιγάκι να κάψουμε τα φαρμακάκια της γενικής νάρκωσης. Το σώμα θέλει κάποιες ωρίτσες να κάψει τα φαρμακάκια. Το οποίο σημαίνει ότι τουλάχιστον για 6 ώρες δεν φεύγεις. Δεν έλεγε τίποτα αυτό. Έτσι. Οι μετεχειρητικές οδηγίες είναι πολύ απλές. Υπάρχει ένα σύνολο οδηγιών. Θα σας δώσω ένα κατάλογο που έχει πολλές οδηγίες, αλλά θα πούμε τις 3 που είναι οι βασικές.